Λοιπόν, σας κάλεσα στο συνέδριο μετόχων για να σας πω ότι πρέπει και εμείς να κάνουμε καμιά θυσία. Να μειώσουμε μισθούς και μερίσματα. Όλοι μας. Συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, αλλά εγώ γίνεται να εξαιρεθώ γιατί φτιάχνω μια 25 πισίνα και έχω έξοδα. Όταν λέω όλοι, εννοώ όλοι εκτός από αυτούς που κάνουν έργα. Εγώ που πήρα σκάφος, ξέρετε πόσα θέλω σε βενζίνες. Άσε το καπετάνιο. Όταν λέω όλοι, εννοώ όλοι εκτός από αυτούς που κάνουν έργα και έχουν σκάφη. Μήπως πρέπει να εξαιρεθώ κι εγώ, γιατί έχω να συντηρήσω 2 διαζύγια, τη γυναίκα μου και μια ερωμένη. Λοιπόν, όταν λέω όλοι, εννοώ όλοι εκτός από αυτούς που έχουν έργα, σκάφη και συντηρούν κόσμο και κοσμάκι. Συγγνώμη, γίνεται να εξαιρεθώ κι εγώ, γιατί έχω κλείσει κάτι λεφτά στην Ελβετία. Λοιπόν, κοιτάξτε, όταν λέω ότι πρέπει να κάνουμε μια θυσία όλοι, εννοώ όλοι. Οι άλλοι. Και τα συμβόλαια Wind2All. Όταν λένε όλοι, εννοούν όλοι. Γιατί σου δίνουν χρόνο ομιλίας προς όλα τα δίκτυα. 250 λεπτά και προς Wind και προς Vodafone και προς Κοσμοτέ μόνο με 35 ευρώ το μήνα. Συμβόλαια Wind2All. Wind. Κινητή, σταθερή, ίντερνετ για όλους. Περισσότερες πληροφορίες στο www.wind.com.gr.